χρειάζεται να δείτε στη διαδρομή σας στη γη αυτόν που σας καθοδηγεί εσάς ως συνειδητότητα και τη λογική ως διαδρομή. Για να φτάσεις στο φόνο, χρειάζεται να δεις πρώτα τις στιγμές που έχεις φωνεύσει. Τη δημιουργία σου, το χρόνο σου και αυτό επειδή ήσουν ασυνείδητος, ανύπαρκτος, αναποφάσιστος, χωρίς γνώση και χωρίς γνώριμη ενέργεια. Έτσι εγκλωβίζεσαι μέσα στα συναισθήματα τα συναισθήματα μπλοκάρουν τη συνείδηση. Και εσύ εκφράζεις και πράττεις αυτό που έχει αποφασίσει αυτός που σε καθοδηγεί. Όταν χάσεις τη συνείδησή σου, εσύ είναι σαν να κοιμάσαι. Να μην υπάρχεις. Και να παρακολουθείς κάποιον που κάνει ένα έργο. Αν γυρίσεις μες στον χρόνο σου, θα ακούσεις πολλές φορές εκείνον να εκφράζει μέσα από εσένα «Θέλω να σε σκοτώσω». «Θέλω να μην υπάρχεις». Αν σου έχει καταλάβει τη δύναμή σου, εσύ δεν θα υπάρχεις και εκείνος θα πράττει. Αν σου έχει καταλάβει τη λύπησή σου, τότε ο φόνος γίνεται σε σένα.
ως σώμα και ψυχή. Αυτό που αποουσιάζει εκείνη τη στιγμή είναι η συνείδηση και ο φόβος. Έτσι χρειάζεται πρώτα να δεις που κοιτάς. Τι υποθέτεις. Τι υπόσχεσαι. Τι συμβιβασμούς κάνεις. Τι αρνείσαι. Και τέλος, τι έχεις και ποιος είσαι. Και αυτός που σκοτώνει έχει ευθύνη και αυτός που σκοτώνεται. Έτσι η διαδρομή δείχνει την άρνηση της ευθύνης του εαυτού μου. Έτσι χάνεται η συνείδηση. Χάνεται αυτό που είσαι και τι έχεις. Κλείσε την πόρτα στο φόνο, στο μίσος και στην εκδίκηση και άνοιξε την πόρτα του υπάρχω, ζω και θέλω. Έτσι θα είσαι συνειδητός. Αφήνοντας εκείνους στο δρόμο τους
και μένοντας εσύ στο δικό σου. Διάφεση των όσων έχουν κάνει γίνεται λαμβάνω θέση αυτού. Όταν κοιτάς το δρόμο σου και εσένα. Έτσι θα υπάρχει λογική και όχι ο παραλογισμός. Θα υπάρχει αλήθεια και όχι το ψέμα. Θα υπάρξεις εσύ και όχι ο άλλος. Μια κοινή γραμμή με κοινή πορεία. Με συνειδητότητα ή όχι. Με εσένα ως το ζώντα εαυτό. Με εσένα ως άνθρωπο με επιλογές. Με εσένα ως αλήθεια επί της γης. Έτσι, για να αφήσεις τον παραλογισμό, χρειάζεται να αφήσεις επιθυμίες. Για να γίνεις άνθρωπος με λογική, χρειάζεται να λάβεις τα θέλω σου. Για να γίνεις ύψιστος Θεός, χρειάζεται να αισθάνεσαι τη θεότητά σου. Έτσι δες αυτό που το έχεις τόσο σημαντικό το Θεό, αυτό που έχεις μέσα σου για σένα ένα σήμα του. Το άλλο που το φοβάσαι και το κρίνεις του δίνεις τη ζωή σου να την καθοδηγεί. Τη συνειδητότητά σου και την ύπαρξή σου.
ύψιστος είσαι εσύ, με λογική και μυαλό. Παράσιτο της ύψης θεότητάς σου είναι εκείνος. Και έτσι ζήσεις παρά της συνείδησης και παρά της λογικής. Ξεκίνα από τις στιγμές που σκοτώνεις και φτάσεις στη συνειδητότητα που χάνεις. Ολοκλήρωσέ το και άφησέ το. Εγώ ο Δημιουργός, εσύ το δημιούργημα, η αλήθεια σου επί της γης.